Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, καλησπέρα. Λοιπόν, σαν ορισμός, αορτικός διαχωρισμός είναι το οξύ σύμβαμα κατά το οποίο αίμα μπαίνει στο αορτικό τείχομα διαμέσου μιας σχισμής της ίντιμας του έσω-χιτώνα και ακολουθεί εξαγγείωση του αίματος εντός του μέσου χιτώνα. Πιστεύετε αυτή τη στιγμή ότι αυτό το γεγονός αρχίζει με ένα ενδοτυχωματικό αιμάτωμα. Η αιτιολογία γενικά των διαχωρισμών είναι η εκφυλιστική νόσος της αορτής, η υπέρταση, η εγκυμοσύνη, οι σκελετικές αλλοιώσεις της σπονδυλικής στήλης όπως είναι η σκολίωση, η νόση του συνδετικού ιστού με κυριότερο αντιπρόσωπο το σύνδρομο Μάρφαν, το μυκοτικό ανέβρισμα, η αντοκυταρική αρτηρίτιδα Τακαγιάσου και τέλος η ισθμική στένωση της αορτής. Σαν ταξινόμηση γενικά των διαχωρισμών έχουμε πρώτα απ' όλα κατά την Μπέκεϊ 1, η οποία ο τύπος 1 συμμετέχει η ανιούσα αορτή, το τόξο και η κατιούσα, ο τύπο 2 η οποίος είναι μόνο η ανιούσα και ο 3 ο οποίος είναι μόνο η κατιούσα που αφορά την ομιλία αυτή. Υπάρχει και ταξινόμηση Στάνφορντ τύπου Α και τύπου Β, αυτή είναι η πλέον διαδεδομένη σήμερα. Ο τύπου 1 συμμετέχει η ανιούσα αορτή και μπορεί οτιδήποτε άλλο ή μόνο η ανιούσα απαραίτητα, και Στάνφορντ τύπου 2 είναι η συμμετοχή μόνο η κατιούσα θωρακική αορτή με ή χωρίς συμμετοχή της κοιλιακής. Στο δίπλα slide, στο έγχρωμο, βλέπουμε έναν διαχωρισμό τύπου 2 με τα σημεία εισόδου που μπορεί να είναι περισσότερο από ένα, και στην πρώτη περίπτωση έναν ψευδή αυλό βατό χωρίς καθόλου θρόμβο, ενώ στη δεύτερη έχουμε με έναν πλήρως θρομβωμένο αυλό. Οι επιπλοκές τώρα του διαχωρισμού τύπου 2 της κατιούσης θωρακικής αορτής είναι ο διαχωρισμός και ο αποκλεισμός, η απόφραξη των αγγείων τα οποία εκφύονται από το τμήμα της αορτής που έχει βλαφθεί από το διαχωρισμό. Είναι η ισχυμία μπορεί να είναι η ισχυμία των οργάνων της κοιλίας, μπορεί να είναι η ισχυμία των κάτω άκρων όταν επεκτείνεται μέχρι χαμηλά ο διαχωρισμός, μπορεί να είναι το ισχυμικό εγκεφαλικό σε περίπτωση που υπάρχει επιπλοκή του διαχωρισμού τύπου 2 με retro dissection, δηλαδή προχωρήσει ο διαχωρισμός κεντρικότερα και σε περιλάβει και το τόξο. Μπορεί να υπάρχουν σαν επιπλοκές η παραπληγία όταν έχουμε συμμετοχή της αρτηρίας του Ανταμκίεβιτς, η οποία αρδεύει κατά κύριο λόγο τον νοτιαίο μυελό, τα αποθρομβοεμβολικά επεισόδια, η ανεβρισματική διάτωση, η οποία είναι και ένας δείκτης για είτε χειρουργική είτε ενδαυλική θεραπεία, και τέλος, τελευταία αλλά όχι ίσονος σημασίας, είναι η αορτική ρήξη, η οποία συνοδεύεται με πολύ ψηλό ποσοστό θανάτου. Η βιβλιογραφία μέχρι πριν 2-3 χρόνια, όπως είπε και ο κύριος Δεδεηλίας, στον μη επιπλεγμένο διαχωρισμό τύπου Β, συνέστηνε συντηρητική αγωγή και συνέστηνε οποιαδήποτε παρέμβαση, είτε ενδαυλική είτε χειρουργική, μόνο σε περιπτώσεις που εμφανιζόντουσαν οι επιπλοκές που ανέφερα, όπως ισχυμίες κλπ. Όμως οι διάφορες εργασίες έδειξαν ότι οι ασθενείς οι οποίες έχουν αρχικό ψευδή αυλό μεγαλύτερο από 22 χιλιοστά στην αρχική αξονική τομογραφία συνδέεται με αυξημένο ποσοστό ανευρίσματος και μεγαλύτερη πιθανότητα πρώιμης αντιμετώπισης λόγω επιπλοκών ή ρήξης.
Επίσης, άλλες εργασίες πρόσφατες έδειξαν ότι σε ασθενείς με αρχικό ψευδή αυλό μεγαλύτερο των 22 χιλιοστών, το ποσοστό ανευρίσματος, όπου αυτό το δείξαμε ξανά. Ναι. Λοιπόν, εδώ είναι 3 εικόνες. Οι πρώτες 2 βλέπουμε ότι ο ψευδής αυλός είναι 19 χιλιοστά στην πρώτη, 18 χιλιοστά στη δεύτερη, και μετά από 2-3 χρόνια βλέπουμε ότι η αύξηση του ψευδούς αυλού υπάρχει, αλλά είναι, ας το πούμε, όχι πάρα πολύ μεγάλη. Πάει 39 και 42 χιλιοστά αντίστοιχα. Ενώ στο αρχικό επεισόδιο, όταν έχουμε ψευδή αυλό, στην τρίτη περίπτωση, 27 χιλιοστά, βλέπουμε ότι η αύξηση του ψευδούς αυλούς ήταν, αν όχι εκθετικά, ήταν γεωμετρικά αυξημένη. Δηλαδή βλέπουμε 74 χιλιοστά ψευδή αυλό και όχι κατά αναλογία που θα ήταν, ας πούμε, 40 ή 50. Επίσης έχει αποδειχθεί, διάφορες εργασίες έχουν αποδείξει ότι ο μερικός θρομωμένος αυλός σχετίζεται με αυξημένη πιθανότητα ρήξης και θανάτου, βέβαια, όχι μόνο σε σχέση με τον πλήρως θρομωμένο αυλό, αλλά και με τον μη θρομωμένο αυλό. Το μέγεθος της πρωτογενούς πύλης, όταν είναι μεγαλύτερο των 10 χιλιοστών, συνδέεται στατιστικά με μεγαλύτερο μέγεθος ψευδός αυλού στο μέλλον. Εδώ βλέπουμε άλλους παράγοντες που παίζουν ρόλο στην αύξηση, στη μεγαλύτερη ή μικρότερη αύξηση του ψευδούς αυλού. Το ανδρικό φύλλο και ο σακοειδής ψευδής αυλός στην αρχή συνδέεται με αυξημένη δημιουργία ανευρίσματος και μεγαλύτερη ουσιαστικά αυλού στο μέλλον. Η μεγάλη ηλικία, οι πολλαπλές πύλες εισόδου, ο ψευδής αυλός τοποθετημένος στην έξω καμπύλη της αορτής, καθώς και η κυκλική μορφολογία του αληθούς αυλού συνδέονται με μειωμένη πιθανότητα ανευρίσματος στο μέλλον και διευρυσμένου αυλού στο μέλλον. Συγγνώμη. Υπάρχουν κλινικοί και ακτινολογικοί προδιαθεσικοί predictor, δηλαδή παράγοντες πρόβλεψης. Η ηλικία άνω των 60 ετών είναι ένας παράγοντας για αυξημένη πιθανότητα διεύρυνση του αυλού της αορτής. Επίσης, οι πρόσφατες μελέτες έχουν δείξει ότι και το φύλο παίζει ρόλο. Οι άντρες εμφανίζουν μεγαλύτερη πιθανότητα αύξηση του ψευδούς αυλού σε σχέση με τις γυναίκες. Το Marfan σύνδρομο, όπως αναφέραμε στην αρχή, είναι πολύ άσχημος προδιαθεσικός παράγοντας για αύξηση του αυλού της αορτής, ο οποίος συνδέεται και με το θάνατο. Επίσης, ασθενείς οι οποίοι καταναλώνουν αναστολή των διάβλων ασβεστίου, ανταγωνιστές των διάβλων ασβεστίου, εμφανίζουν μικρότερη πιθανότητα αύξησης του αυλού, του ψευδούς αυλού. Συγγνώμη. Ακτινολογικά ευρήματα, όπως η μέγιστη διάμετρο της αορτής πάνω από 40 mm στην οξέα φάση, ο ψευδής αυλός μεγαλύτερος από 22 χιλιοστά στο περιοχή περίπου της υποκλειδίου, στην αρχική φάση, η ελλειπτική μορφολογία του αληθούς αυλού και η κυκλοτερής μορφολογία του αληθούς αυλού, ο αληθής, ο βατός ψευδής αυλός ή ο μερικός θρομωμένος αυλός και η παρουσία περισσότερο από ένα
πύλης εισόδων, καθώς και η αρχική πύλη εισόδου μεγαλύτερη από 10 χιλιοστά είναι προδιαθεστικοί παράγοντες για ή μεγαλύτερη ή μικρότερη ανάπτυξη του ψευδούς αυλού στο μέλλον. Σαν συμπέρασμα, συνδυασμός των κλινικών και αποκοινωνιστικών προδιαθεστικών παραγόντων μπορεί να προβλέψει με σημαντική πιθανότητα ποιοι ασθενείς με διαχωρισμό τύπου Β έχουν μεγαλύτερο ρίσκο ώστε να αυξηθεί ο αυλός της αορτής και κατά συνέπεια αυξημένο πιθανότητα ρήξης κατά τα follow-ups. Νεότερες δημοσιεύσεις δίνουν σημαντικό προβάδισμα στην αντιμετώπιση του οξέως διαχωρισμού τύπου Β με ενδαυλική αντιμετώπιση σε σχέση πλέον με τη βέλτιστη φαρμακευτική θεραπεία. Η υποξία φάση, δηλαδή γύρω στις 10 με 15 μέρες μετά το σύμβαμα, θεωρείται ιδανικότερη για την τοποθέτηση του μοσχεύματος. Αυτό οφείλεται γιατί το φλάπ που υπάρχει στη μέση γίνεται πιο σταθερό, οπότε έχουμε καλύτερα αποτελέσματα και μικρότερη πιθανότητα να δημιουργηθούν καινούριες πύλες εισόδου. Εδώ μερικά περιστατικά από την κλινική μας, άντρα 42 ετών, με επιπλεγμένο οξυδιαχωρισμό τύπου Β. Τα πρώτα χρόνια αντιμετωπίσαμε μόνο τους επιπλεγμένους, όπως όλοι στην Ευρώπη και στην Αμερική. Εδώ είχαμε συνεχή πόνο και ήταν ανθεκτική υπέρταση, δεν αντιμετωπιζόταν με φάρμακα. Έγινε τοποθέτηση μοσχεύματος. Βλέπουμε πώς άνοιξε πάρα πολύ ο αληθής αυλός και πόσο μεγάλωσε στην τελευταία εικόνα η άρδρευση της κοιλιακής αορτής και των σπλαχνικών αγκίων. Τι έκανα τώρα. Μια άλλη γυναίκα 58 ετών, επίσης με διαχωρισμό τύπου 2, ανθεκτική και αυτή στην υπέρσταση και με έντονο πόνο. Έγινε τοποθέτηση του μοσχεύματος με πάρα πολύ καλά αποτελέσματα ως προς την άρδευση. Το ίδιο και εδώ, κοιτάξτε πριν πόσο λεπτός είναι ο αληθής αυλός στις πρώτες εικόνες και πόσο μεγαλύτερος γίνεται μετά την τοποθέτηση του μοσχεύματος. Μια παρατήρηση, εδώ φαίνεται ότι χρησιμοποίησαμε μπαλόνι στο διαχωρισμό. Αυτό πλέον δεν γίνεται, εκτός σπανίων περιπτώσεων που έχουμε διαφυγή. Γιατί υπάρχει κίνδυνος όταν γίνει διάνοιξη του στέντ και μετά ακολουθήσει περαιτέρω διάνοιξη με τον μπαλόνι να συνεχιστεί ο διαχωρισμός παραπάνω. Οπότε πραγματικά το αποφεύγουμε και το χρησιμοποιούμε μόνο σε ελάχιστες απαραίτητες περιπτώσεις. Άλλο περιστατικό με σημαντικό σύνδρομο υποάρδρευσης της κλινικής και ισχυμία των άκρων και μετά την τοποθέτηση είχαμε πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Εδώ έχουμε μια σιτή η οποία δείχνει τη ρήξη του ψευδός αυλού. Εδώ δείχνουμε την εξαγγείωση, τίποτα άλλο, ο ψευδής αληθής αυλός, εξαγγείωση. Να μην καθυστερήσω. Ευχαριστώ πολύ.